Τελείωσα από τη δουλειά, φεύγουμε για ψαρεματάκι. Θα πάω καμιά ώρα από το σπίτι μου, απόσταση. Θα έχει πέσει και ο ήλιος γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη, έχει αφόρητη ζέστη. Και ελπίζω να είμαστε και λίγο τυχεροί σήμερα. Λοιπόν, θα τα πούμε από την παραλία. Έχει αέρα σήμερα, αλλά είναι πολύ ζεστή η ημέρα. Έχει 38 βαθμούς. Εκεί που πάω δίνει το μετέο 1-2 μποφόρ. Νομίζω θα είναι ιδανικές συνθήκες. Πάμε να περάσουμε καλά. Λοιπόν, φιλαράκια, φτάσαμε. Θα σας δείξω την παραλία που θα ψαρέψουμε. Έχει πέσει και ο ήλιος τώρα, άργησα να φτάσω, έχει πολλή κίνηση. Έκανα και κανένα 5 λεπτό παραπάνω γιατί έφτιαξα το παράμαλο. Ήταν χτυπημένο. Θα σας δείξω τώρα την παραλία και αν έχουμε κάτι καλό θα γράψουμε και μετά. Μαγικό τοπίο. Κοιτάξτε ομορφιά. Και αυτή η λίμνη έχει πάρα πολλά πτηνά που ζουνε. Εκβάλλει στη θάλασσα. Τώρα να δούμε. Η ώρα είναι πολύ καλή για ψάρεμα. Ελπίζω κάτι να κάνουμε. Αλλά και να μην κάνουμε, αυτή η βόλτα, αυτό το τοπίο σαν ταμίδι. Η ομορφιά σε όλο της το μεγαλείο. Εν τω μεταξύ δεν φυσάει καθόλου. Έχει ένα ελαφρύ αεράκι που σε δροσίζει ωραίο. Εκπληκτικά. Για να πάω από την άλλη μεριά τώρα. Εξ αρχής έκανα λάθος. Το αεράκι είναι όλα τα λεφτά, παιδιά. Μια όαση δροσιάς. Θα δούμε και το ηλιοβασίλεμα σε λίγο. Κάτι πιάσαμε τώρα εδώ. Για να δούμε. Γοφάρι χτυπημένο. Έχει πιαστεί τώρα από όλες τις μπάντες, παιδιά. Μικρό και χτυπημένο.
Μπράβο ρε μαγκά. Μπράβο ρε μαγκά. Το μεταξύ είναι χτυπημένο αυτό από άλλο γοφάρι. Εντάξει, έφυγε. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ζαλισμένο είναι, αλλά θα την παλέψει. Εν τω μεταξύ πιο πολύ κουνούπι δεν έχω δει στη ζωή μου. Με έχουνε φάει. Όταν λέμε με έχουνε φάει, με έχουνε φάει. Αν δεν είχε το κουνούπι θα ήταν εκπληκτικά. Αλλά παιδιά είναι μπελά στο κουνούπι. Πω δεν παλεύεται, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αλλά τα έχω δει κολλιόμενα όλα. Πάντως φέτος ρε παιδάκι μου είναι δύσκολα τα πράγματα. Γενικά δεν μπορώ να πω ότι έχω για τίποτα επιτυχίες ιδιαίτερες. Θες κάτι κλιματική αλλαγή, θες κάτι ότι τα έχουμε ξεπαστρέψει, θες ότι πονήρεψαν. Πάντως πολύ δυσκολία στο να πιάσουμε ένα ψάρι. Και δεν μιλάμε τώρα για το spinning, όλες τις τεχνικές. Δύσκολο. Ελπίζω να καλυτερέψουν τα πράγματα. Τώρα παίρνεις ένα ψάρι στις 30 φορές δεν λέγεται τίποτα. Εντάξει το χόμπι, εντάξει η διασκέδαση, σε όλα αυτά είμαστε μαζί, συμφωνώ και εγώ, αλλά εντάξει, θέλεις και το ψαράκι σου να παίρνεις και λίγο δύναμη, να κάνεις και λίγο το κυνηγό στη φαμίλια, ότι τρώμε φρέσκο πράγμα. Ελπίζω να καλύτερα. Τώρα έχει βάλει ένα αεράκι που χρειαζόταν και ζακέτα. Ωραίο βέβαια, αυτή η άβρα η θαλασσινή. Για να δούμε. Έχω στραβώσει βέβαια λίγο με τα δύο τεχνητά που έχασα. Δεν ήταν και φτηνά. Αλλά εν πάση περιπτώσει έτσι είναι αυτά μέσα στο πρόγραμμα. Για να δούμε τι πιάσαμε ρε παιδιά. Ό,τι να είναι. Μια μικρή τσιμπουρίτσα, λίγδα. Άντε γεια. Γιατί τα spinning είναι για όλα. Ό,τι θέλεις βαράς στα spinning. Λες και κάνω όλα ωραία είναι. Παιδιά κοιτάξτε μια ανατολή ηλίου. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τώρα που ξεπροβάλλει ο ήλιος πως είναι. Εδώ ζωντανά από την παραλία, εκπληκτικά. Το ξεκίνημα της ημέρας. Αυτό και η δύση του ηλίου είναι πίνακα ζωγραφικής. Κοιτάξτε εδώ Ανατολή. Λοιπόν, τελείωσε το ψάρεμα για σήμερα. Δεν είχε και τίποτα το ιδιαίτερο. Αυτή τη λίγδα και το μικρό το γοφαράκι που απελευθερωθήκανε φυσικά. Το σημείο είναι καλό. Το χειμώνα είναι καλύτερα, ειδικά σε λαβράκια και γοφάρια. Ας ελπίσουμε κάποια στιγμή να ανταμυφθούμε. Πάντως εγώ πέρασα πολύ ωραία. Αν σας αρέσει το βιντεάκι, κάντε εγγραφή, χτυπήστε και το καμπανάκι.
Αν δεν σας αρέσει και θέλετε, γράφτε μου στα σχόλια τι θέλετε να διορθώσω. Λοιπόν, καλή συνέχεια να έχετε και να είστε καλά. Καλά ψαρέματα.